Λοιπόν, πρέπει να μπλέξει ο πάτος αυτός εδώ. Και αυτό το τερεβόλι μπλέκεται πάνω στα πόδια. Δηλαδή κάθεσαι στο σκαμνί και το μπλέκεις. Ναι. Ενώ το καλάθι πρέπει να το πατάς. Ναι, είναι τόσο σκληρό που πρέπει να το πατάς. Όταν δεν το πατάς δεν κάνεις δουλειά καθόλου. Κάθεσαι έτσι όπως είμαι εγώ, σε αυτή τη στάση. Ναι, κατάλαβα. Σε αυτή τη στάση. Βλέπεις, όταν τελειώσει αυτή τελείωσε. Τώρα δεν φτάνει να έρθει πέρα εδώ πέρα. Βάζω άλλη και ενώνω. Αλλά αυτό το τραβάω για να φύγει από κοντά. Και δες τώρα πόσο μακριά πήγαν η μία με την άλλη. Θέλουμε 8 τέτοιες. 8. Πάντα 8 είναι. Πάντα 8. Πάντα 8. Συμπληρώνουμε. Λοιπόν, αυτό τώρα το συμπληρώσαμε όλο. Τώρα θα ξεκινήσω τώρα να... Τώρα μπλέκω ένα γύρο. Τώρα μπλέκεται. Μπλέκω, γιατί τώρα θα μπλέξω για να στερεώσουν καλά, γιατί δεν έχουν πιάσει, τουλάχιστον ως εδώ θα μπλέξω. Μαζί θα τα μπλέκω και ό,τι περισσεύει το κόψουμε. Τώρα, για να το γυρίσουμε απάνω. Θα τσακίζεται. Ναι, ναι. Συνεχίζει το πλέξιμο όπως γινόταν από κάτω. Από κάτω, τώρα το πλέξιμο. Τώρα κάθομαι. Τώρα κάθεσαι στο σκαμπό και κάθεσαι όπου θέλει. Τώρα από εδώ και πέρα μπορείτε να το αφήσετε και να το συνεχίσετε όποτε θέλετε. Όποτε θέλω τώρα. Εντάξει, δεν έχει πρόβλημα. Ναι, όχι, δεν έχουμε πρόβλημα. Τώρα θα φέρω 2 βόλτες με τις βέργες αυτές. Ναι. 2 φορές θα γυρίσω και μετά θα συνεχίσω το καλάμι. Και τώρα θα ξεκινήσω το καλάμι. Το καλάμι. Με τον ίδιο τρόπο πάντως. Πάντα. Ναι. Πάντα. Το μπλέξιμο δεν αλλάζει καθόλου. Τελικά δεν μας είπατε, την τέχνη τη μάθατε μόνοι σας ή από τον πατέρα σας? Όχι, ο πατέρας μου δεν είχε ιδέα. Κάποιος από το Ρεπανίδ ήμασταν φίλοι με κάποια παιδιά. Τώρα ακριβώς το όνομά του δεν το θυμάμαι. Πηγαίναμε έξω από το χωριό, πηγαίνοντας για τον Κότσινα. Είχαμε ένα χωράφι και είχε λεύκες τέτοιες. Αυτές λέγονται μάνες. Αυτές είναι οι μάνες. Τώρα ξεκινάμε από εδώ. Το κάνουμε σε αυτό το στυλ. Γιατί υπάρχουν 2 ειδών. Τότε ο κόσμος τα χρησιμοποιούσε πιο πολύ στα σπίτια από ό,τι σήμερα. Τότε ναι. Γιατί τριγούσαν τα σταφύλια και τα χρησιμοποιούσαν. Μαζεύαμε ντομάτες. Θέλει να τα σφίγγετε. Να τα σφίγγεις και δεν είναι τώρα, πρέπει αυτό το ξεκίνησες, πρέπει να το τελειώσεις για να σταματήσεις. Ναι. Τώρα να πω να πάω να πιω καφέ, να πιω νερό, να ξέρω εγώ, δεν γίνεται. Πρέπει να τελειώσει πρώτα. Κοριτσιά, θέλετε τέτοιο, θέλετε να δείτε κανονικά πώς είναι, να πω να φέρω στο σπίτι άμα θέλετε για να βάλετε. Έδεσε τώρα δηλαδή.